Γεια σας παιδιά, σήμερα θα φτιάξουμε ένα βίντεο FC που θα παίζουμε τα 3 τελευταία μου μάτς στα Champions και μετά θα ανοίξουμε τα rewards. Πάμε, αυτή είναι η ομάδα μου. Πάμε στο πρώτο μάτς. Πάμε να δούμε την ομάδα του αντιπάλου. Ο αντίπαλος μου έχει πολύ καλή ομάδα. Γι' αυτό θα πάμε να δούμε πόσο καλός είναι. Φάγαμε ένα πολύ ωραίο γκολ. Πολλά! Πάλι φάγαμε κι άλλο γκολ. Βάλαμε ένα πολύ ωραίο γκολ. Ένα πολύ ωραίο γκολ από το Βιτίνια. Πέρασε όλη την άμυνα του αντιπάλου και το σκόραρε. Τι έβαλε! Καταπληκτικό γκολ από το Κακά. Φάγαμε κι άλλο γκολ από τον Κακά. Φάγαμε κι άλλο γκολ δυστυχώς. Με ένα απίστευτο γυριστό. Το βάζει ο Χάλαντ. Ξαναβάζει γκολ ο Χάλαντ και το hat-trick. 4-5 το σκορ, γυρνάει. Τρώμε ένα γκολ από το Σάκα. Τι γκολ φάγαμε πάλι. Αυτό ήταν το πρώτο μάτς, δυστυχώς χάσαμε. Αλλά δεν πειράζει, έχουμε τα άλλα δύο. Να δούμε την ομάδα του δεύτερου αντιπάλου. Έχει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Κβαρατσχέλια ρε μαλάκα. Πόσο pace έχει. Ράσφορντ βάζει ένα καταπληκτικό γκολ. 1-1 το σκορ. Και ο Χάλαντ κάνει το 2-1. Ο Λισέ για το 3-1. Ο Σαλάχ για το 4-1. Σκοράρει μετά από rebound. Ημίχρονο. Ο Χάλαντ 5-1. Πέναλτι για την ομάδα μας και κόκκινη κάρτα. Νικήσαμε. Τρίτο και τελευταίο μάτι της ημέρας. Πάμε να δούμε τι ομάδα έχει ο αντίπαλος. Είναι μια πολύ καλή ομάδα. Φάγαμε γκολ στην πρώτη φάση του μάτς.
Δυστυχώς. Έχετε σχεδόν ίδιες μπλούζες. Κάθε τι. Γιατί έκανες τροφή. Daddy. Καταπληκτική απέκρουση από τον τερματοφύλακα. 2-0 από τον Μπέλιγχαμ, δυστυχώς. 3-0 για την ομάδα μας με τον Βαλβέρντε. Για την ομάδα μας. Και τώρα φεύγουμε στην αντεπίθεση με τον Σαλάχ. Και ο Σαλάχ θα κάνει το σουτ και θα βάλει καταπληκτικό γκολ. 4-1 δυστυχώς. 5-1 και δυστυχώς θα βγούμε από το μάτι γιατί δεν πρόκειται να το γυρίσουμε. Τώρα τα ριγόλτς, δυστυχώς δεν κάναμε πολύ καλό run, αλλά δεν πειράζει. Πάμε στο επόμενο γουλούπ. Το πρώτο πικ ήταν καλό φόντερ. Ποπ. 94 πλάς τώρα. Πάμε. Πρώτο touch. Ντεχέα. Δεύτερο save shifter. Μαπιλέον. Και τρίτο. Rashford. Ράσφορντ. Και πάμε τώρα και στο δεύτερο. Save shifter. Πλέα. Σουάνσον και Βλάχοβιτς. Θα πάμε στη Σουάνσον. Σουάνσον. Και τώρα πάμε να ανοίξουμε τα packs. Θα πάρω στο 81 επί 20. Και τώρα πάμε στο 83 επί 10 tradable. Πάμε. Skip. Και δεν βγάλαμε τίποτα. Δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια!